Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Άλλο ένα οδηγητικό, θεωρητικό vlog, στο οποίο θα προσπαθήσω να απαντήσω σε ένα κέριο ερώτημα. Τι σχέση μπορεί να έχει η παθητική επιθετικότητα με τον ναρκισισμό? Και το λέω από την αρχή, ξεκινώντας, ότι η παθητική επιθετικότητα είναι ξεκάθαρα ένα ναρκισιστικό χαρακτηριστικό προσωπικότητας. Κουκιά καθαρισμένα. Είναι ναρκισιστικό να εκφράζεις σε οποιαδήποτε σχέση παθητική επιθετικότητα, παρά να εκφράζεις ελεύθερα τα συναισθήματα σου, ανοιχτά τα συναισθήματα σου, να ξέρει ο άλλος γιατί είσαι στενοχωρημένος, να ξέρει ο άλλος τι συμβαίνει και να μπορεί να απαντήσει, να μπορεί να αποκριθεί και να του δοθεί και η ευκαιρία να βελτιώσει, αν μη τι άλλο, τη συμπεριφορά του. Λοιπόν, ξεκινάμε λέγοντας τι είναι παθητική επιθετικότητα. Με τον όρο παθητική επιθετικότητα μιλούμε για συμπεριφορές οι οποίες συμβαίνουν όταν κάποιος θυμώσει, αλλά δεν παραδέχεται ότι έχει θυμώσει. Δεν εκφράζει το θυμό του ανοιχτά και ξεκάθαρα. Δεν σου λέει, για παράδειγμα, «Μαρία, αυτό που μου είπες με ενόχλησε επειδή το ένιωσα προσβλητικό και τώρα νιώθω άσχημα». Ή δεν σου λέει, ξέρεις, «αυτή σου η πράξη ή αυτή σου η παράληψη με έχει απογοητεύσει, ότως ώστε να ξέρεις για ποιο λόγο δεν έχει κακή διάθεση ο άλλος και να ανοίξει και μία συζήτηση», γιατί πραγματικά η συζήτηση και ο διάλογος είναι ο τρόπος με τον οποίο οι άνθρωποι μπορούν να γεφυρώσουν τις διαφορές τους, μπορούν να καταλάβουν ο ένας τον άλλον και μπορούν να δουλέψουν πράγματα τα οποία από μόνοι τους δεν μπορούν να διαχειριστούν. Και να σας υπενθυμίσω εδώ ότι η διαλεκτική είναι το βασικό εργαλείο της ψυχοθεραπείας. Και στην ψυχοθεραπεία μιλούμε με τον ψυχολόγο μας. Διαλεγόμαστε, κάνουμε συζήτηση. Λοιπόν, παθητική επιθετικότητα είναι να κατεβάζω τα μούτρα μου, να με ρωτάς τι έχεις, τι έχω, και εγώ να σου λέω τίποτα. Αλλά εγώ να συνεχίζω, να εξακολουθώ να έχω τα μούτρα μου κατεβασμένα και να σε στενοχωρώ με αυτόν τον τρόπο και να σε βγάζω και τρελό από πάνω, να σου κάνω δηλαδή gaslighting, ή αλλιώς τα ελληνικά η μετάφραση είναι φρενοβλαβοποίηση, να σε βγάζω και τρελό και να σε κάνω και να πιστεύεις κιόλας ότι είσαι τρελός, με το να σου λέω εγώ τίποτα, δεν έχω τίποτα. Τι, έχεις νεύρα και τα βγάζεις πάνω μου, ή ψάχνεις να κάνεις καυγά. Λοιπόν, το να κατεβάζουμε μούτρα ή και να κρατάμε μούτρα είναι η πιο συνηθισμένη μορφή παθητικής επιθετικότητας. Εδώ να διαχωρίσω ότι μπορεί, αν το άλλο πρόσωπο με το οποίο συνδεόμαστε έχει κάνει μια πράξη, μια παράληψη που μας έχει στενοχωρήσει πολύ, δεν είναι παθητική επιθετικότητα να πούμε «αγάπη μου, φίλη μου, φίλε μου, παιδί μου, γονιέ μου, αυτό που έκανες με έχει στενοχωρήσει και για αυτή τη στιγμή είμαι στενοχωρημένος για αυτό το λόγο και γι' αυτό με βλέπεις να έχω πεσμένη διάθεση, είμαι στενοχωρημένος, είμαι στενοχωρημένη γιατί μου είπες αυτό, γιατί δεν έκανες αυτό που υποσχέθηκες κλπ. Αλλά να είμαστε ανοιχτοί σε σχέση με το τι συμβαίνει και να παραδεχόμαστε ότι ναι, είμαι στενοχωρημένος, ναι, είμαι απογοητευμένος, ναι, είμαι θυμωμένος. Δεν είναι κακό πράγμα να έχουμε αρνητικά συναισθήματα, ούτε γίνεται να είμαστε όλη την ώρα με συντρελή χαρά, να είμαστε όλη την ώρα τριαλαλή, τριαλαλό. Θα έχει φάσεις και που θα θυμώσουμε και που θα στενοχωρηθούμε και που θα απογοητευτούμε. Είναι παθητική επιθετικότητα όταν δεν το λέμε ξεκάθαρα στον άλλον να ξέρει τι έχει κάνει και πώς μας έχει επηρεάσει αυτό που έχει κάνει, να φαινόμαστε ξεκάθαρα ότι είμαστε στενοχωρημένοι, είμαστε θυμωμένοι, είμαστε πληγωμένοι, είμαστε τι είμαστε, αλλά όταν μας ρωτάει τι έχουμε να λέμε τίποτα. Τίποτα, δεν έχω τίποτα. Τίποτα δεν έχω. Τι, ψάχνεις να βρεις από το πουθενά ότι έχω κάτι, τίποτα δεν έχω. Πολύ συχνή αντίδραση. Λοιπόν, παθητική επιθετικότητα επίσης είναι να μην μου αρέσει κάτι που κάνεις και επειδή δεν μου αρέσει κάτι που κάνεις, αντί να σου το πω να το ξέρεις και να έχεις κάθε ευκαιρία να το διορθώσεις,
το κρατάω για τον εαυτό μου ότι δεν μου αρέσει αυτό που κάνεις και σου κάνω ghosting. Είναι παθητική επιθετικότητα το ghosting. Να εξαφανίζομαι από μια συνομιλία, να εξαφανίζομαι από μια γνωριμία, να εξαφανίζομαι από μια σχέση, χωρίς να εξηγώ τι είναι αυτό που με έχει στενοχωρήσει, που μπορεί να μην έχει να κάνει μόνο με εμάς. Μπορεί να έχει να κάνει, ενώ αυτό που στενοχωρεί τον άλλον μπορεί να μην έχει να κάνει μόνο με εμάς, μπορεί να έχει κάνει και με τον ίδιο. Αλλά αν ο άλλος δεν ανοίξει το στόμα του να πει, ξέρεις, εγώ αυτή τη στιγμή σταματώ να σε παίρνω τηλέφωνο, σταματώ να σου, Λάκη μου, ξέρω ότι έχεις κλέψει την μπουκαλά και προσπαθείς να την ανοίξεις και τώρα η μπουκάλα έχει πάει πίσω από την καρέκλα και βρίσκεσαι σε απόγνωση, το ξέρω. Επί της ευκαιρίας να σας δείξω το ωραίο βραχιόλι που μου φέρε δώρο κουμπάρα μου από την Τίνο. Λοιπόν, παθητική επιθετικότητα είναι και το να κάνω ghosting. Και ξαναλέω ότι το ghosting σπάνια έχει να κάνει με το πρόσωπο που το αποδέχεται, το ghosting έχει να κάνει με το πρόσωπο που το κάνει. Για παράδειγμα, μπορεί να γνωριστούν δύο άνθρωποι σε μια εφαρμογή γνωριμιών, να υπάρξει ένας αρχικός ενθουσιασμός και μετά ο ένας από τους δύο να έχει να μιλάει ταυτόχρονα παράλληλα και με άλλους ανθρώπους και με κάποιον από τους άλλους ανθρώπους με τους οποίους μιλάει να το προχωρήσει και να θέλει να δημιουργήσει μια μονογαμική σχέση με εκείνο το πρόσωπο το άλλο με το οποίο μιλάει. Το να φύγει χωρίς να εξηγηθεί, το να κάνει unmatch το τέρι, το να μπλοκάρει το άλλο πρόσωπο ή να μην απαντάει σε μηνύματα και τηλεφωνήματα, το λεγόμενο ghosting είναι παθητική επιθετικότητα. Και αφήνει το πρόσωπο το οποίο δέχεται ghosting να νιώθει ότι κάτι λάθος πάει μαζί μου, κάτι λάθος έκανα εγώ. Όχι, δεν κάνεις εσύ κάτι λάθος όταν σου κάνουν ghosting. Οι άλλοι δεν έχουν τα κότσια να μιλήσουν την αλήθεια τους, να παραδεχθούν για παράδειγμα ότι ξέρεις, αρχίσαμε να μιλάμε εδώ στο Tinder, εδώ στο Bumble που μιλάει ο καθένας, εδώ στο, δεν ξέρω, έχει διάφορες εφαρμογές γνωριμίων, αρχίσαμε να μιλάμε εδώ πέρα, έδειξαν ναι μεν ενθουσιασμό, φλέρταρα μαζί σου, ναι είπα να βρεθούμε, αλλά ξέρεις όλος αυτός ο ενθουσιασμός που ένιωσα με έκανε να νιώσω περισσότερη αυτοπεποίθηση και έτσι βρήκα το θάρρος να πάω να τα ξαναβρω με την πρώη μου. Άρα τώρα είμαι ξανά πίσω με την πρώη μου, οπότε θα σταματήσω να επικοινωνούμε. Κάτι που είναι πολύ έντιμο να το κάνει κάποιος. Και είναι και ανθρώπινο. Shit happens, life happens. Δηλαδή μπορεί ανά πάσα στιγμή να ξεκινάς με τις καλύτερες προθέσεις μια νέα γνωριμία, αλλά να συμβεί οτιδήποτε. Οφείλεις, εάν είσαι ένας άνθρωπος υπεύθυνος, ένας άνθρωπος με ενσυναίσθηση, ένας άνθρωπος που νοιάζεσαι για τα συναισθήματα των άλλων, να δώσεις μια ξεκάθαρη εξήγηση ότι ξέρεις Μαρία, ξέρεις Γεωργία, ξέρεις Ανδρέα, ξέρεις Κώστα, ποιος είναι ο άλλος. Αρχίσαμε να μιλάμε, we hit it off, ταιριάξαμε τρόπον τίνα, αλλά τώρα έχουν αλλάξει οι συνθήκες μου και δεν είμαι πλέον διαθέσιμος για γνωριμία, δεν έχει να κάνει αυτό με σένα, έχει να κάνει με το γεγονός ότι μπορεί να μην θες να πεις και ακριβώς τι σου συνέβη και λέει να πεις έχει να κάνει με μένα. Έχει να κάνει με μένα. Είχα τέλειο τα πράγματα τα οποία έρθαν τώρα στην επιφάνεια. Ακόμη και στην περίπτωση που ένας άνθρωπος έχει λόγους ψυχολογικούς για τους οποίους να αποφεύγει μια γνωριμία. Δηλαδή μπορεί να έχει φόβο δέσμευσης. Μπορεί να έχει μέσα του ένα σωρό ψυχολογικά ζητήματα τα οποία να μην τα έχει επιλύσει και μπορεί γι' αυτό τον λόγο να, ενώ ξεκινάει με καλές προθέσεις να κάνει μια γνωριμία, στην πορεία να σοκαριστεί από τα συναισθήματα που νιώθει ή τα συναισθήματα που νιώθει να αποκαλέσουν, να αποτελέσουν ερέθισμα ούτως ώστε να έχει συναισθηματική απορρίθμιση. Ένας έντιμος άνθρωπος θα σου πει, ξέρεις, νόμιζα πως μπορούσα να το φέρω εις πέρας, νόμιζα πως ήμουν έτοιμος, πως ήμουν έτοιμη να μπω σε μια σχέση, αλλά η αλήθεια είναι ότι όσες φορές έχουμε συνομιλήσει, όσες φορές έχουμε βρεθεί, ένιωσα μεν όμορφα, αλλά στην πορεία ήμουν πολύ αναστατωμένος, ήμουν πολύ αναστατωμένη και νομίζω ότι ακόμη δεν έχω ξεπεράσει τα τραύματα του παρελθόντος, οπότε τώρα δεν είμαι σε θέση να κάνω σχέση, πρέπει να κάνω ψυχοθεραπεία, πρέπει να ασχοληθώ να ξεκαθαρίσω τα ζητήματά μου, οπότε σταματώ την επικοινωνία για αυτό τον λόγο, όχι γιατί δεν είσαι όμορφη, δεν είσαι ελκυστική ή κάτω από άλλες συνθήκες δεν θα ήθελα να ήμουν μαζί σου ή ότι, όχι επειδή δεν είσαι ωραίος, δεν είσαι ελκυστικός, επειδή εγώ δεν μπορώ. Φυσικά
το πιο έντιμο από όλα θα ήταν τέτοιοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν θέματα ατέλειωτα μέσα τους ή έχουν κολλήματα πάνω σε πρώην ή έχουν, ξέρω εγώ, κολλήματα πάνω σε πρόσωπα τα οποία δεν ενδιαφέρονται ερωτικά για αυτούς, αλλά αυτοί ενδιαφέρονται για αυτά τα πρόσωπα ερωτικά, θα ήταν εξαιρετικά καλή ιδέα, καταπληκτική ιδέα να μην μπαίνουν στις εφαρμογές γνωριμιών. Φυσικά, αν αυτοί όλοι δεν έμπαιναν στις εφαρμογές γνωριμιών, δεν θα είχε πελατεία. Δεν θα είχαν πελατεία οι εφαρμογές γνωριμιών. Επειδή ανοίξαμε τώρα αυτό το θέμα με τις γνωριμίες, θέλω να σας το πω ότι πρέπει να το περιμένετε όπως και δίποτε. Όσοι μπαίνετε σε εφαρμογές γνωριμιών και ρισκάρετε να φλερτάρετε διαδικτυακά, ότι το ρίσκο είναι κυρίως συναισθηματικό. Ότι πολύ συχνά συμβαίνει στις εφαρμογές γνωριμίων κάποιος ή κάποια να δείξει εξαιρετικό ενθουσιασμό για μερικές μέρες και μετά, μόλις νιώσει κάποιο βαθύτερο συνέστημα, να απορριθμιστεί συναισθηματικά και να κάνει ghosting, να εξαφανιστεί δηλαδή. Ghosting σημαίνει εξαφάνιση χωρίς εξηγήσεις. Εξαφανίζουμε σαν το φάντασμα χωρίς να εξηγώ γιατί. Όλοι μας νομίζω έχουμε δεχτεί ghosting και ίσως και όλοι μας έχουμε κάνει ghosting. Note to self, υπενθύμηση στον εαυτό μας, την επόμενη φορά που θα χρειαστεί να αποχωρήσουμε, που θα αποφασίσουμε ή που θα νιώσουμε ότι πρέπει να αποχωρήσουμε από μία γνωριμία, από μία σχέση, από μία φιλία, να εξηγήσουμε ότι εγώ τώρα φεύγω. Εγώ τώρα φεύγω γιατί νιώθω ότι η σχέση αυτή δεν μου κάνει καλό. Ότι αυτή η γνωριμία με αναστατώνει. Λυπούμε που ματαιώνονται οι προσδοκίες που έχεις δημιουργήσει, αλλά θα είμαι ειλικρινής μαζί σου. Ενώ νόμιζα πως μπορούσα να το φέρω εις πέρας, να έχουμε αυτή την κολλητή φιλία ή να έχουμε αυτή το φλερτ και τη ρομαντική σχέση, δεν μπορώ να το διαχειριστώ. Άρα είπαμε, το κρατάω μούτρα είναι παθητική επιθετικότητα, το ghosting είναι παθητική επιθετικότητα, σίγουρα το gaslighting είναι παθητική επιθετικότητα, δηλαδή το να προσπαθούμε να βγάλουμε τον άλλον τρελό και να τον κάνουμε να πιστέψει ότι είναι τρελός. Και εδώ θέλω να μιλήσω για ένα σχόλιο το οποίο έγινε αφορμή να τον μπλοκάρω, το προφίλ εκείνο, και είχα ποστάρει και τα σχόλια χωρίς να φαίνεται το όνομα του προφίλ στην κοινότητα και είπα μαντέψτε γιατί αυτό το προφίλ έχει φάει απόκρυψη και αρκετοί από εσάς έλεγα δεν καταλαβαίνουμε γιατί. Θα σας εξηγήσω τώρα γιατί. Εκείνο το προφίλ έγραψε έτσι με μεγάλη ένταση και μεγάλη μαχητικότητα κάτω από ένα βίντεο στο οποίο μιλούσαμε για το no contact με τους νάρκισσους. Έγραψε είναι μεγάλη, δεν είναι σωστό να πηγαίνουμε no contact ούτε να κάνουμε grey rocking, το σωστό είναι να κάνουμε yellow rocking και είναι δείγμα δυναμίας να κόβουμε κάθε σχέση με τους νάρκισσους ή τους τοξικούς, πρέπει να είμαστε διπλωμάτες ουσιαστικά και να κάνουμε το λεγόμενο yellow rocking. Εγώ δεν ήξερα τι σημαίνει yellow rocking. Γκρίζος βράχος, υπάρχει ένα βίντεο εδώ στο κανάλι μας πώς να γίνω γκρίζος βράχος απέναντι στον νάρκισσο, grey rock. Είναι μία μέθοδος την οποία συνιστά και η Dr. Ramani, που είναι κλινική ψυχολόγος και καθηγητρία ψυχολογίας του Πανεπιστήμιου του Λος Άντζελες και είναι η πιο γνωστή παγκοσμίως συγγραφέας και ερευνήτρια στο θέμα του ναρκισισμού, η οποία συστήνει ότι σε περιπτώσεις τις οποίες για το λόγο που γνωρίζει ο καθένας δεν μπορεί να πάει no contact, μπορεί να χρησιμοποιήσει τον grey rock. Δηλαδή να είναι εντελώς ουδέτερος στην όποια πρόκληση, πρόσκληση έχει από οποιοδήποτε από τον νάρκισσο που τον ταλαιπωρεί στη ζωή του και γενικώς να μην του δίνει τροφοδοσία καθιονδήποτε τρόπο, ούτε με το να του λέει ωραία πράγματα και καλά πράγματα και να τον καλοπιάνει, ούτε με το να τσακώνεται μαζί του και να του δίνει τροφή για σύγκρουση. Τι είναι αυτό το yellow rocking, λέω, τι είναι αυτό που σημαίνει κίτρινος βράχος. Το ψάξα και βρήκα σε κάποιες ιστοσελίδες, οι οποίες δεν ήταν ιστοσελίδες ψυχολόγων και δεν ήταν ιστοσελίδες οι οποίες ήταν έγκυρες επιστημονικά, ήταν κάποιες ιστοσελίδες οι οποίες μιλούσαν για το πώς να διαχειριστείς θέματα συνεπιμέλειας παιδιών και τέτοια κλπ. Και δεν ήταν ψυχολόγοι αυτοί που τα έγραφαν. Και το yellow rocking σημαίνει, σε απλά ελληνικά, να καλοπιάνεις τον νάρκισσο, να παρουσιάζεις ένα καλό προσωπείο στον νάρκισσο, να τον γλύφεις τον νάρκισσο, να του λες ωραία λόγια που δεν τα νιώθεις, δεν τα εννοείς
και να κοροϊδεύεις τον άρχισο, δηλαδή να κάνεις gaslighting στον άρχισο. Και λέει αυτό είναι εξαιρετικό, ειδικά αν έχεις παιδιά με έναν νάρκισο, δεν θα μπορεί να σου κάνει τίποτα ο νάρκισος, γιατί τα παιδιά σου θα σε αβλέπουν ότι λες τα καλύτερα λόγια για τον πατέρα τους, του μιλάς για τη μητέρα τους, τους μιλάς με τον καλύτερο τρόπο και γενικώς το yellow rocking σημαίνει να γίνεις κι εσύ ένας καρανάρκισος. Γι' αυτό θύμωσα. Γιατί όντως το να παρουσιάζεις τον άλλον ότι είσαι θετικά προσκύμενος προς εκείνον ή θετικά διακείμενος ενώ δεν είσαι, είναι υποκρισία, είναι κοροϊδία και στην ουσία είναι gaslighting. Γιατί άλλα νιώθεις και άλλα δείχνεις πως νιώθεις. Και σίγουρα πρόκειται περί παθητικής επιθετικότητας. Το να σου δείχνω άλλα από αυτά που νιώθω, το να σε κοροϊδεύω δηλαδή. Και η κοροϊδία, η οποιασδήποτε μορφής κοροϊδία, είναι παθητική επιθετικότητα. Ενεργητική επιθετικότητα να σου πω, ρε εσύ, δεν σε πάω, δεν σε γουστάρω. Νευριάζομαι το που σε βλέπω. Δεν μ' αρέσεις. Ξέρει ο άλλος με τι έχει να κάνει. Έχει να κάνει με έναν άνθρωπο που δεν το κουστάρει. Έχει να κάνει με έναν άνθρωπο που δεν θέλει να έχει παρτίδες μαζί του. Ξέρει τι είναι. Του δίνεται η ευκαιρία να το διαχειριστεί. Του δίνεται η ευκαιρία να καταλάβει ότι ξέρεις αυτός ο άνθρωπος, αυτό που είναι το δείχνει. Και αυτό που είναι το λέει. Δεν μου το παίζει φίλος ενώ με μισεί. Δεν μου το παίζει φίλα προσκύμενος ενώ έχει εχθρικά συναισθήματα για μένα. Εννοείται ότι αν έχουμε να κάνουμε επικίνδυνα πρόσωπα στη ζωή μας, μπορεί να χρειαστεί για μερικά λεπτά να χρησιμοποιήσουμε διπλωματικότητα, π.χ. αν είμαστε σε ένα δωμάτιο μόνοι σκοτεινά με κάποιον ο οποίος έρχεται να μας δείρει, εννοείται ότι μπορεί να τον καλοπιάσουμε εκείνη την ώρα και να χρησιμοποιήσουμε διπλωματικότητα και μερικά λεπτά όταν κινδυνεύει η ζωή μας, αλλά να είναι μότος ζωής και να είναι τρόπος ζωής, modus operandi το να... να κάνω γαλιφιές στους άλλους προκειμένου να γίνεται το δικό μου, αυτό είναι γίνεις ενάρκησος απέναντι στον άρκησο, γιατί οι ενάρκησοι τα κάνουν αυτά τα πράγματα. Οι ενάρκησοι χρησιμοποιούν τους άλλους ανθρώπους ως εργαλεία, ως αντικείμενα για να διαχειριστούν τα όποια συναισθήματά τους ή για να πετύχουν τους στόχους τους. Λοιπόν, παθητική επιθετικότητα είναι και το να σε αγνώ, να μου ρωτάς κάτι και να μη σου απαντώ. Παθητική επιθετικότητα είναι και το stonewalling, η τιμωρία της σιωπής. Παθητική επιθετικότητα είναι να τσακωθεί ένα ζευγάρι, αντί να καθίσουν και να συζητήσουν με τις ώρες και να βρουν το χρόνο να δουν τι θα κάνουν, μπορεί να πάρουν και ένα time out το οποίο να είναι συνεννοημένο, δηλαδή να πούμε, ξέρεις, για τις επόμενες 3 ώρες, εγώ θα πάω μια βόλτα, κάτσε εσύ εδώ σπίτι, ξέρω εγώ, ας μην μιλήσουμε για 3 ώρες, να σκεφτεί ο καθένας μόνος του, να ερεμήσουμε και μετά να ξαναμιλήσουμε. Αυτό δεν είναι stonewalling. Stonewalling είναι η τιμωρία της σιωπής, που όταν τσακωθούμε με κάποιον, το τέρι μας συνήθως, ή ένα φίλο μας, ή έναν συνεργάτη μας, επίτηδες δεν του μιλούμε, επίτηδες δεν απαντούμε οποιαδήποτε ερώτηση μας κάνει, επίτηδες τον αγνοούμε για να τον τιμωρήσουμε. Αυτό είναι εξαιρετικά επιθετική παθητική επιθετικότητα. Δηλαδή είναι πολύ άσχημο πράγμα. Είναι πολύ άσχημο συνέστημα να ζεις μες στο ίδιο σπίτι με έναν άνθρωπο που δεν σου μιλάει και σε αγνοεί. Και είναι εξαιρετικά οδυνηρό. Εξαιρετικά οδυνηρό. Και είναι παθητική επιθετικότητα, γιατί δεν σου λέει άσχημα λόγια, δεν σου λέει είσαι παλιό κόριτσο, είσαι παλιόπαιδο, δεν μ' αρέσουν αυτά που λες, δεν μ' αρέσουν αυτά που κάνεις, ή είμαι πολύ στενοχωρημένος, είμαι πολύ στενοχωρημένη και σκέφτομαι να τερματίσω τη σχέση μας κλπ. Δεν σου λέει τίποτα. Οπότε εκεί πέρα είναι σαν να σε ακυρώνει παντελώς ως άνθρωπο. Και αυτή είναι σαφώς μια παθητικά επιθετική συμπεριφορά. Η παθητική επιθετικότητα είναι καθαρά ναρκισιστικό χαρακτηριστικό. Όσοι άνθρωποι κατά καιρούς επιδεικνύουν παθητική επιθετικότητα, δεν σημαίνει ότι είναι απαραίτητος νάρκισσι. Γιατί πρέπει να έχεις ένα σύνολο χαρακτηριστικών, ένα ελάχιστο σύνολο χαρακτηριστικών, για να πεις ότι η προσωπικότητα σου είναι ναρκισσιστικού τύπου. Και έχουμε πει, ψάξτε και το podcast που κάναμε για τον ναρκισσισμό πρόσφατα, αλλά και τα βίντεο που διαβάζουμε από το βιβλίο της Dr. Ράμανη για τη συμμετοχή, ξέρεις ποιος είμαι εγώ, που λέει για τους 4 βασικούς τύπους ναρκισσισμού. Τον μεγαλοπρεπή ναρκισσιστή, τον ευάλωτο ναρκισσιστή κρυφονάρκισσο, τον κοινοτικό ναρκισσιστή και τον καλοήθη ναρκισσιστή.
και τον κακοήθη ναρκισσιστή. Είναι πέντε, δεν είναι τέσσερα. Είναι μεγαλοπρεπής, ευάλωτος, κακοήθης, καλοήθης, κοινοτικός. Λοιπόν, οι άνθρωποι οι οποίοι είναι μεγαλοπρεπείς ναρκισσιστές συνήθως δεν κάνουν παθητική επιθετικότητα, κάνουν ενεργητική επιθετικότητα. Οι κακοήθης ναρκισσιστές είναι μάστορες στην παθητική επιθετικότητα και στην καταδολίευση σχεδίων προκειμένου να βλάψουν τους άλλους ουσιαστικά. Η κρυφονάρκηση επίσης είναι φοβερή εξπέρ στην παθητική επιθετικότητα, είναι αυτοί που κλαίγονται συνέχεια, είναι αυτοί που παρουσιάζονται ως αδύναμοι άνθρωποι, ως αδύναμοι χαρακτήρες, οι οποίοι είναι πολύ ευαίσθητοι κλπ. Ενώ στην πραγματικότητα πρόκειται για ανθρώπους οι οποίοι το παίζουν ταπεινή ενώ δεν είναι, το παίζουν καλοί άνθρωποι ενώ δεν είναι, μας καλοπιάνουν προκειμένου να τους πούμε τα ευάλωτα μας σημεία και μετά να τα χρησιμοποιήσουν με παθητική επιθετικότητα προκειμένου να ματσακίσουν το ηθικό. Παθητική επιθετικότητα επίσης μπορεί να έχουν και οι κοινοτικοί ναρκισσιστές, οι οποίοι είναι αυτοί οι τύποι που είναι προς τα έξω πολύ ευγενικοί και φιλάνθρωποι και μεγαλόπρεπείς, για νεόδωροι κλπ. Οι οποίοι μέσα στο σπίτι τους μπορεί να μην μιλάνε για μέρες στη γυναίκα τους, μπορεί να κατσαδιάζουν τα παιδιά τους, μπορεί να ρίχνουν επιτιμητικά και υποτιμητικά βλέμματα στα παιδιά τους και στη γυναίκα τους, και αυτό είναι ένα όπλο της παθητικής επιθετικότητας, το να κοιτάζω τον άλλον με έναν τρόπο επικριτικό και υποτιμητικό. Και οι καλοήθεις ναρκισσιστές πολλές φορές χρησιμοποιούν την παθητική επιθετικότητα γιατί είναι μεγάλα κακομαθημένα μωρά, και όπως ένα μωρό γκρινιάζει επειδή δεν έχει γίνει το δικό του, και αυτοί μπορεί να γκρινιάζουν. Επίσης, συγκρίνια είναι η παθητική επιθετικότητα όταν χρησιμοποιείται συστηματικά και όταν έχει σκοπό να γκρινιάζω στον άλλον προκειμένου να κάνει αυτό που θέλω. Είναι διαφορετικό πράγμα να πεις, ρε παιδί μου, σήμερα είχα μια δύσκολη μέρα και ταλαιπωρήθηκα και ήθελα να μοιραστώ μαζί σου τις δύσκολες στιγμές, και διαφορετικό πράγμα συνεχώς να γκρινιάζεις για τα πάντα, να είσαι συνέχεια σε μία αρνητική διάθεση και να έχεις μία τάση να παρουσιάζεις τους άλλους ανθρώπους και τη ζωή ως κάτι τσίτσι με πολύ αρνητικά μελανά χρώματα. Είναι άλλο πράγμα να γκρινιάξουμε πότε-πότε, χρειάζεται να γκρινιάζουμε πότε-πότε, αλλά αν η γκρίνια είναι ένα μέσο το οποίο χρησιμοποιούμε για να επιτύχουμε πράγματα, του στυλ θα του φάω τα αυτιά ή θα της φάω τα αυτιά προκειμένου να μου πει κάντο αυτό που θες, ας μας ήσυχους, τότε πρόκειται περί παθητικής επιθετικότητας. Ξαναλέω, δεν σημαίνει ότι όποιος χρησιμοποιεί παθητική επιθετικότητα ως τρόπο επικοινωνίας είναι κατά ανάγκη ναρκισσός, μπορεί να είναι και ένας καλοήθης ναρκισσός, δεν ξέρω, αλλά σίγουρα πρόκειται για ένα ναρκισσιστικό χαρακτηριστικό. Όλοι οι ναρκισσοί χρησιμοποιούν παθητική επιθετικότητα, εκτός ίσως από τους μεγαλοπρεπείς που δεν χρειάζεται να έχουν παθητική επιθετικότητα, θα την κάνουν έτσι ξεκάθαρα. Και αν βρίσκουμε τον εαυτό μας να έχουμε τέτοιου είδους συμπεριφορές όπως αυτές που έχω περιγράψει σε αυτό το βίντεο, οι οποίες αποτελούν παθητική επιθετικότητα, ας μην θεωρήσουμε ότι είμαστε ναρκισσοί τελείως, δεν υπάρχει περίπτωση να διορθωθούμε. Μπορούμε, αν θέλουμε, να το αλλάξουμε. Και πώς αλλάζουμε αυτό το στοιχείο? Με τη ψυχοεκπαίδευση, τη ψυχοθεραπεία και τον προσωπικό πνευματικό αγώνα. Είναι ένδειξη χαμηλής συναισθηματικής ευφυΐας ένας άνθρωπος να είναι παθητικά επιθετικός, και είναι ένδειξη υψηλής συναισθηματικής ευφυΐας ένας άνθρωπος να είναι ξεκάθαρος στην έκφραση των συναισθημάτων του, και των θετικών και των αρνητικών, προκειμένου να έχει μία όσο το δυνατόν πιο ειλικρινή, πιο έντιμη και πιο υπεύθυνη επικοινωνία με τους άλλους ανθρώπους. Εδώ θέλω να πω ότι η παθητική επιθετικότητα μπορεί να χρησιμοποιούν τα παιδιά κάποιες φορές, αλλά δεν θα βιαστούμε να προτρέξουμε να χαρακτηρίσουμε τα παιδιά ναρκισσούς, γιατί όπως έχουμε πει και σε πολλά άλλα βίντεο, σε διάφορες αναπτυξιακές φάσεις τα παιδιά έχουν κάποιο στυλ ναρκισσισμού, το οποίο έχει να κάνει με την ηλικία τους και δεν είναι ο χαρακτήρας τους ο τελικός, ο παγιωμένος. Αυτά για την παθητική επιθετικότητα. Είμαι περίεργη έτσι να δω αν έχετε και εσείς στα σχόλια κάποια άλλα παραδείγματα παθητικής επιθετικότητας που ίσως μου διέφυγαν τώρα καθώς οδηγούσα να τα σκεφτώ να τα πω, ή αν έχετε κάτι να προσθέσετε από δικές σας εμπειρίες παρόμοιες, ή να μοιραστείτε μαζί μας
Και γιατί όχι και ιστορίες επιτυχίας για το πώς μάθατε, ίσως και μέσα από το κανάλι μας. Να εκφράζετε με θάρρος τα συναισθήματα σας, ακόμη και τα αρνητικά, και να μην καταφεύγετε στην παθητική επιθετικότητα. Σας στέλνω την αγάπη μου.